ότι το γυναικείο σου κορμί δεν σου ανήκε. Ότι είχες αντρική ψυχολογία και αυτό το οποίο ήσουνα δεν ήσουνα εσύ. Πότε άρχισες αυτό να το καταλαβαίνεις? Σε μικρή ηλικία. Η μικρή ηλικία πότε καθορίζεται, Γιάννη? 7-8 χρονών. Πόσο? 7-8 χρονών. 7-8 χρονών. Τι ήταν εκείνο που ένιωθες, Γιάννη μου, μέσα σου? Διαφορετική φιλία στους άντρες, διαφορετική έλξη για τις γυναίκες. Ήσουν όμως ένα γυναικείο κορμί. Έτσι. Οι γονείς σου είχαν αντιληφθεί αυτή τη διαφορά, Γιάννη? Είχαν αντιληφθεί ότι εσύ ένιωθες διαφορετικά ενώ ήσουν σε διαφορετικό κορμί? Όχι. Πότε τόλμησες αυτό να τους το πεις? Σε ηλικία 15 χρονών. Οπότε τι αντιμετώπισες, Γιάννη? Πολύ άσχημα. Δηλαδή? Δεν το δεχτήκανε. Δεν το δεχτήκανε. Στην αρχή ναι, όχι. Δεν το δεχτήκανε. Οπότε η αντίδρασή τους ποια ήτανε, Γιάννη? Δεν υπήρχε συζήτηση. Ή ήταν ψυχολογικά, το λέγανε ότι έχω τρέλα. Ότι βαδίζω προς την τρέλα. Δεν είσαι τα καλά σου. Ναι, ναι. Η συμπεριφορά σου ήτανε γυναικεία? Όχι. Όχι. Πώς συμπεριφερόσουν που έδειχνε την αντρική σου φύση, αν το θέλεις? Συνήθως δεν ήταν κοντά μας οι γονείς. Πολύ κοντά. Όπως προσπαθούμε σήμερα να είναι. Υπήρχε διαφορά. Θα πηγαίναμε σχολείο, θα πηγαίναμε βόλτα, ήταν αυτά στις δουλειές τους, δεν ήμασταν πάρα πολύ κοντά. Οι ώρες που βλεπόμασταν ήταν λίγες. Τα ρούχα σου ήταν ανδρικά? Προσπαθούσα να είναι μεσαία, να μην καταλαβαίνουν οι γονείς. Να μην καταλαβαίνουν οι γονείς σου αυτό που σε συνέβαινε. Συνήθως παντελόνια, αλλά όχι προς τα γυναικεία, προς τα αντρικά. Οι φίλοι σου? Οι φίλοι μου ήταν φίλοι μου. Είχα φίλους. Οι φίλοι σου είχαν πάρει είδηση, ή οι φίλες σου τότε είχαν πάρει είδηση ότι κάτι συμβαίνει με σένα? Ότι ήταν τελείως διαφορετική η ψυχολογία τους, η ψυχολογία σου από τη δική σου? Ναι, 2-3 φίλους που είχαν. Είχαν καταλάβει. Και σε αυτό τα αγόρια είμαστε φίλοι. Δεχόταν ότι βλέπαν ένα αγοροκόριτσο, τέλος πάντων, έτσι. Ο πρώτος σου έρωτας, Γιάννη μου? Τι θυμάσαι? Αυτό ξέρεις γιατί το λέμε? Γιατί σε εκείνη την ηλικία των 15-16 ετών αρχίζει σιγά σιγά και η συνειδητοποίηση του ζευγαρώματος. Θέλουμε να είμαστε κοντά με το αντίθετο φύλο, είναι γεννιέται ο πρώτος έρωτας, νιώθουμε πάρα πολύ ωραία όταν τραβάμε την προσοχή του άλλου φύλου. Εδώ τι γίνεται με σένα? Πρώτος έρωτας υπήρχε στα 14 με 15 χρονο κοπέλα και 14 με 19 χρονο κοπέλα. Έρωτας, η συμπάθεια δηλαδή. Συμπάθεια. Οπότε λοιπόν εσύ, παρόλο που ήσουν έτσι κοπέλα, ένιωθες την ερωτική έλξη με μία άλλη κοπέλα. Είχες βρει ανταπόκριση, Γιάννη? Ναι, από τις κοπέλες ναι. Είχες βρει ανταπόκριση σε αυτούς τους πρώτους? Και ήταν και η γνώση τους. Ήταν και σε γνώση από τις κοπέλες αυτές ότι εσύ, παρόλο που ήσουν μέσα σε ένα γυναικείο κορμί, ο συναισθηματισμός σου ήταν αρσενικός? Προσπαθούσαν με διάφορο τρόπο να βοηθήσουν. Ανταπόκριση ερωτική είχες? Δεν προχώρησα εγώ. Δεν προχώρησες εσύ? Όχι. Ήθελα πρώτα να τελειοποιηθώ και μετά να προχωρήσω. Γιάννη μου, ερχόσουν σε απόγνωση από τη σύγκρουση αυτής της διπλής φύσης? Κοιτάξτε να δείτε, έχω ψάξει πάρα πολύ την εαυτό μου. Έχω καθίσει, έχω σκεφτεί, έχω διαβάσει βιβλία, προσπάθησα σε πολλές πλευρές να δω τι ακριβώς είναι αυτό που φταίει ή αν είναι κάτι που εγώ κάνω λάθος. Από πότε άρχισες να το ψάχνεις αυτό, Γιάννη? Από ηλικία τουλάχιστον 12-13 χρόνια ψάχνα βιβλία και ψυχολογία και διάβαζα. Τι βρήκες, Γιάννη? Αυτά που έβρισκα εγώ δεν ανταποκρίνονταν. Δηλαδή... Απλά προσπαθούσα με κάθε τρόπο να βρω κάποια άκρη που κάπου κάνω λάθος εγώ. Σε φλερτάραν τα αγόρια? Όχι. Αυτό είναι γιατί δεν το έβλεπες εσύ? Ή προσπαθούσες να κάνεις οτιδήποτε να μην είσαι αρεστός στο άλλο φύλο? Προσπαθούσα να είμαι στον τύπο του αγοριού, όχι στον τύπο της κοπέλας, να δίνουμε όμορφα και τέτοια για να καταλαβαίνει ο άλλος. Το σχολείο το τελείωσες στο σχολείο? Δηλαδή το γυμνάσιο, το λύκειο το τελείωσες? Το γυμνάσιο. Το γυμνάσιο. Οπότε μετά μπήκες στο να σκέπτεσαι τι επάγγελμα θα κάνεις ή και αυτό άργησε επειδή υπήρχε αυτή η διπλή φύση μέσα σου? Όχι, το επάγγελμα το διάλεξα πιο νωρίς. Το επάγγελμά σου ήταν περισσότερο ανδρικό ή γυναικείο, Γιάννη? Το επάγγελμά που κάνουν και οι γυναίκες σήμερα και οι άντρες.
Πότε άρχισες να σκέπτεσαι ότι θα πρέπει να κάνεις κάτι με το κορμί σου, ούτως ώστε να υπάρχει μία, αν το θέλει, συμφωνία και μία ταύτιση με την ψυχολογία σου, Γιάννη? Πότε άρχισες να το σκέπτεσαι αυτό? Το σκεφτόμουν πολλά χρόνια, απλά προσπαθούσα να βρω το κατάλληλο άτομο. Εδώ στο στούντιο έχουμε τον Γιάννη, ο οποίος κάποτε ήταν μέσα σε ένα γυναικείο κορμί και μετά από την ειδική επέμβαση, την εγχείρηση του αναπροσδιορισμού του φύλου, έχει γίνει άνδρας. Εδώ μαζί μας στο στούντιο επίσης ο κύριος Νίκος Παπαζώτος, κλινικός ψυχίατρος, και ο κύριος Θεόδωρος Βουκίδης, πλαστικός χειρουργός. Μιλούσαμε λοιπόν με τον Γιάννη από πότε άρχισε να συνειδητοποιεί ότι ήταν ανδρικής ψυχολογίας μέσα σε ένα γυναικείο κορμί. Το ένιωσε σε πάρα πολύ μικρή ηλικία. Όταν κάποτε στην εφηβεία γυναίκα σχηματισμένη πια, αλλά με ψυχολογία ανδρός, το συζητάει με τους γονείς του, οι γονείς του νομίζανε ότι μάλλον το παιδί τους δεν είναι καλά. Οι πρώτοι του έρωτες ήταν με κοπέλες και πέρασε μία περίοδο αρκετά δύσκολη ώσο του συνειδητοποιήσει ότι θα έπρεπε πια να αλλάξει το κορμί αυτό από γυναικείο, να το κάνει ανδρικό, ώστε να υπάρχει μία ταύτιση μεταξύ της ψυχολογίας του και του κορμιού του. Κύριε Παπαζώτο μου, πόσο συχνά μπορεί να έχουμε μία παραπλάνηση? Δηλαδή πόσο συχνά άνθρωποι οι οποίοι νιώθουν ότι μπορεί να είναι μιας διαφορετικής ψυχολογίας από το κορμί τους, μπορεί αυτό να είναι μία πλάνη? Και εγώ θα σας απαντήσω αλλιώς. Φαίνεται ότι σήμερα όλοι απαντούν αλλιώς από ό,τι ρωτάτε. Λοιπόν, θα έλεγα το εξής, ότι εκείνο που κοιτάμε πρωτίστως είναι να δούμε, γιατί στατιστικά τέτοια δεν υπάρχουν ακριβή, είναι να δούμε αν, όπως είπε ο κ. Βουκίδης πολύ σωστά, υπάρχει από πίσω κάτι το οποίο είναι προσωρινό. Και κάτι το οποίο είναι προσωρινό, αν το κάνεις τελεσίδικο, έχεις χάσει από χέρι. Μιλάμε για τραγωδία πλέον. Ή είναι κάτι το οποίο είναι παραμένον? Ναι, γεια σας. Γεια σας. Καταρχήν συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί είναι κάτι το οποίο δεν ακούγεται τόσο συχνά και υπάρχουν άνθρωποι που χρειάζονται βοήθεια πάνω σε αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή τη στιγμή έχουν περάσει αρκετά χρόνια από τότε που το έχω κάνει αυτό. Δηλαδή που τι έχετε κάνει? Είμαι πλέον, ανήκω, είμαι πλέον στο σώμα μου αυτή τη στιγμή. Δηλαδή εκεί πέρα που αισθάνομαι, αυτό που αισθάνομαι ακριβώς αυτό είμαι. Αυτό δείχνει δηλαδή η παρουσία μου. Η αλλαγή που έχετε κάνει εσείς ποια ήτανε? Αυτή τη στιγμή, όπως ακούτε, είμαι ένας άντρας φυσιολογικός, δηλαδή ζω μια φυσιολογική ανδρική ζωή. Ήσταν γυναίκα κι εσείς όπως ο Γιάννης και έγινε άντρας? Ναι, το ήταν αυτό, να σας πω κάτι. Όχι ότι εννοώ γυναικείο κορμί, με συγχωρείτε αν δεν εκφράζομαι σωστά. Όχι, απλώς θέλω εδώ να καταλήξω ότι εμείς, μπορεί να ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά δεν υπήρξαμε ποτέ κάτι διαφορετικό από αυτό που είμαστε ήδη. Δηλαδή, δεν είμαστε άνθρωποι με διχασμένη προσωπικότητα. Και εδώ θέλω να πω το εξής. Εμένα οι γονείς μου ήταν στο πλευρό μου από την αρχή. Είχαμε κάποιους συγγενείς γιατρούς και με είχαν, ας πούμε, βγάλει, σαν να λέμε, λίγο τρελό. Ότι είμαι δηλαδή ψυχασθενής, με διχασμένη προσωπικότητα. Το ίδιο είπανε και οι γονείς του Γιάννη για εκείνον όταν τους εξέφρασε αυτά του τα συναισθήματα. Ελπίζω να μην ήμουν εγώ πάντως. Πράγμα που δεν ξέρω. Λοιπόν, επειδή δεν σας λέω, δεν νομίζω ότι είσαστε συγγενείς, μα αλλιώς θα το ήξερα. Καλό. Πάντως, οι άνθρωποι δεν ήξεραν επί του θέματος, ήταν άσχετοι επί του θέματος και καμιά φορά η μημάθεια είναι χειρότερη από την αμάθεια. Σωστό. Και μου δημιούργησαν πρόβλημα, δηλαδή με είχαν κάνει αισθάνομαι ότι έλεγα και εγώ, λες να είμαι και εγώ πως τρελός. Αλλά η μετέπειτα ζωή μου, γιατί έχουν περάσει αρκετά χρόνια από τότε, απέδειξε ότι είμαι μια χαρά φυσιολογικός άνθρωπος. Έχω ενταχθεί μια χαρά στην κοινωνία. Έτσι, χωρίς κανένα πρόβλημα. Εργάζεστε? Μάλιστα. Με ρωτήσαν αν εργάζομαι. Ναι. Εργάζεστε. Ποια είναι η δουλειά σας? Τώρα δεν θα ήθελα να αναφερθώ γιατί έχει κάποια θέση στη δουλειά μου. Εντάξει. Είμαι σε μια πολύ καλή δουλειά. Έχω μια φυσιολογική ζωή, όχι βαρετή. Φυσιολογική όπως όλοι, ας πούμε. Εσείς πάντως κάνετε τη σωστή επιλογή και είστε και ευτυχισμένος, έτσι δεν είναι? Σκέπτεστε να κάνετε οικογένεια? Θέλω να κάνω οικογένεια, βέβαια δεν είναι στα μελλοντικά μου σχέδια, δηλαδή στα άμεσα σχέδιά μου, αλλά το θέλω πάρα πολύ. Πόσο ετών είστε? Δεν είμαι πάνω από 30, αλλά... Ναι, γιατί ακούγεστε πολύ νέος, γι' αυτό το λέω. Ναι. Αλλά αυτή τη στιγμή με ενδιαφέρει περισσότερο έτσι να καταξιωθώ επαγγελματικά. Σας εύχομαι με όλη την ψυχή και όλοι που είμαστε εδώ να βρείτε ειλικρινά το δρόμο που θέλετε να καταξιωθείτε
και να ζήσετε παρέα μαζί με την ευτυχία μετά από την περιπέτεια. Ευχαριστώ Πάντως, πάρα θέλω πολύ. να πω ότι ζω ήδη με την ευτυχία. Είμαι ευτυχισμένος πάρα πολύ. Μπράβο. Και δεν ισχύαν όλα αυτά τα πράγματα που λέγανε οι άνθρωποι. Δεν ξέρω, υπάρχουν μεμονωμένες περιπτώσεις, υπάρχουν και περιπτώσεις που μπορεί να ισχύουν αυτά τα πράγματα. Βεβαίως. Είστε από τους τυχερούς. Αλλά συνήθως τα άτομα που θέλουν να κάνουν αυτό το πράγμα, συνήθως, γιατί περνάνε από κάποια τεστ αυτό για να γίνει, έτσι. Είναι μια χαρά φυσιολογικότατα άτομα και ξέρουν πολύ καλά τι θέλουν. Γιατί θέλω να πω και άλλο ένα πραγματάκι, ότι ακόμα και στη φύση υπάρχουν, ας πούμε, ψάρια που αλλάζουν φύλο. Όπως θέλω να πω και το εξής, αν και δεν έχει να κάνει τόσο πολύ με τις θρησκείες και αυτά, ότι υπάρχει στη βίβλο μια ευχή εξαλλαγής φύλου. Έτσι, αυτά τα πράγματα δεν τα γνωρίζει πολλοί κόσμος. Αν και πάλι είναι αυτά αλλού παπά Ευαγγέλιο, όπως τα έλεγα. Λοιπόν, πάντως υπάρχουν πράγματα στη φύση, υπάρχουν ψάρια στη φύση που αλλάζουν φύλο, υπάρχουν 1002 πράγματα. Η φύση μας το διδάσκει. Τρελοί όλοι εμείς. Λοιπόν, κάτι γίνεται στη φύση, ας το ψάξουν οι επιστήμονες. Για ποιο λόγο γίνονται όλα αυτά, υπάρχει κάποιος λόγος σίγουρα που γίνονται. Έτσι. Λοιπόν, και θέλω να στείλω ένα μήνυμα σε όλα τα παιδιά που έχουν πρόβλημα αυτή τη στιγμή, ότι μην στεναχωριούνται και μην έχουν καμία γνώμη, γιατί θα γίνει σαν το παραμύθι του Εσώπου με το γάιδαρα, τον άνθρωπο και το παιδάκι. Λοιπόν, ας ακολουθήσουν τον δρόμο τους και να πάνε στους σωστούς ανθρώπους. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που τηλεφωνήσατε και μοιραστήκατε την εμπειρία σας μαζί μας. Έχω να σας κάνω από μία ερώτηση, έτσι, πρωτού πάω στο Γιάννη πάλι. Τι συμβαίνει με τους γονείς, κύριε Παπαζώτο μου, και όταν τα παιδιά, όπως ο Γιάννης και όπως ο φίλος που μας τηλεφώνησε, αντιμετωπίζουν το πρόβλημα αυτό και τον πρώτον άνθρωπο που θέλεις να το καταθέσεις είναι ο γονιός σου. Γιατί αυτός θα σε καταλάβει, αυτός θα σου συμπαρασταθεί. Τι παθαίνουν οι γονείς και δεν δέχονται αυτή την πραγματικότητα? Παθαίνουν ίσως έναν από τους πιο πρωτόγονους μηχανισμούς άμυνας του εγώ, του ναρκισσιστικού της οικογένειας, έτσι, γίνουμε κατανοητός, που είναι η άρνηση. Δηλαδή αρνούνται απλώς να δεχτούν αυτό την πραγματικότητα. Που ακούνε. Δηλαδή δεν δέχεται ο γονιός ότι μπορεί να έχει γεννήσει ένα παιδί το οποίο να έχει άλλο κορμί και άλλη ψυχολογία. Όχι. Και αυτό να είναι φυσιολογικό. Να σας πω, προσεγγίζεται το θέμα, αποκλείονται οι ψυχώσεις, αποκλείονται οι ιδεοψυχαναγκαστικές νευρώσεις, όπου μου έχει τύχει και αυτό, έχει κολλήσει η ιδέα ότι είμαι έτσι, πρέπει να αλλάξω κτλ. Και μετά φεύγει. Αυτό είναι τραγικό άμα γίνει. Ακριβώς. Και είναι και ο δρόμος χωρίς γυρισμό, όπως λέγατε. Αφού λοιπόν περνάμε από αυτό τον ηθμό, αυτό πρέπει να το πω γιατί έχει αξία. Φτάνουμε στο συμπέρασμα αυτό που λέμε. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε ότι είναι τελείως ανεπιστρεπτή. Όταν συμβαίνει αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Δεν μπορεί να νιώσει ο άλλος το κορμί του ότι είναι σωστό. Το ψυχικό του φύλο, γιατί έχουμε πέρα από το καριότυπο και το σωματικό φύλο, το ψυχικό του φύλο είναι καθορισμένο απόλυτα και προσανατολισμένο προς αυτή την κατεύθυνση. Γιάννη, μου αντιλαμβάνεσαι αυτή τη στιγμή τι λέει ο κύριος Παπαζώτος. Λέει το πόσο ότι εμείς οι άνθρωποι είμαστε δύο βασικά όντα. Έτσι, είμαστε το κορμί μας, αυτό το οποίο η φύση φτιάχνει ως κορμί και αυτό που η ψυχολογία φτιάχνει ως εαυτό. Και καμιά φορά αυτά τα δύο, όπως είχε συμβεί σε σένα, δεν ήταν σε αρμονία. Ήσουν ένα γυναικείο κορμί με μια ψυχολογία, ένα εαυτό αντρικό και ήθελες κάποια στιγμή αυτά τα δύο να τα ενώσεις. Τότε που άρχισες πια να έχεις τα χαρακτηριστικά του άντρα, έκανες την εγχείρηση, έγινες άνδρας τουλάχιστον από πλευράς σεξουαλικής μορφής, άρχισες να παίρνεις τα δρογόνα σου, έβγαλες τρίχες, η ψυχολογία σου, το παίξιμο των ρόλων σαν άντρας. Ήρθε και αυτό σιγά σιγά μαζί με όλες αυτές τις επεμβάσεις που έκανες, Γιάννη. Να σας πω λίγο. Δεν είναι το παίξιμο του άντρα. Από τη στιγμή που έκανα την επέμβαση ήμουν άντρας και ελευθερώθηκα από όλα. Ζούσα άνετα. Η σεξουαλική σου ζωή πότε άρχισε ως άνδρας, Γιάννη? Πόσο σύντομα μετά από την επέμβαση? Πολύ σύντομα. Πολύ σύντομα. Όταν ένιωσα έτοιμος εγώ ξεκίνησε. Στις κοπέλες με τις οποίες είσαι μαζί ή πας μαζί? Είμαι και παντρεμένος. Είσαι και παντρεμένος. Η γυναίκα σου ήξερε? Ούτε ήξερε ούτε ξέρει. Ούτε ήξερε ούτε ξέρει. Και δεν έχει πάρει καθόλου είδηση ότι εσύ μπορεί να έχεις μια άλλη ιστορία στη ζωή σου? Και η γυναίκα μου ήταν πρώτα παντρεμένη, την οποία είναι τώρα ευτυχισμένη. Με τον προηγούμενο της άντρα ήταν πολύ δυστυχισμένη.
Γιάννη, Τώρα νιώθει ότι πραγματικά λέει είναι γυναίκα. Χαίρομαι που τα ακούω αυτό και χαιρόμαστε όλοι που τα ακούμε. Οι γονείς σου πώς σε δεχτήκανε, Γιάννη, πώς δεχτήκανε αυτή τη μεταμόρφωσή σου? Μετά από τη διαδικασία είναι όλοι κοντά μου. Και τα αδέρφια μου και οι γονείς μου. Οπότε εκείνη τη μεταμόρφωσή σου πώς τη βλέπανε, Γιάννη? Τώρα απλά είναι πιο ήσυχη και αυτή πιο ευτυχισμένη. Αυτή τη στιγμή. Τώρα ναι, αλλά όταν ήσουν στη διαδικασία αυτή, πώς βλέπανε αυτή την αλλαγή σου να γίνεται? Είχες τη συμπαράσταση, Ναι. είχες την κατανόηση? Ναι. Καθώς ξεκίνησα, ναι, μετά. Με βοηθήσανε πολύ. Να κάνω εδώ δύο παρατηρήσεις σημαντικές. Η μία παρατήρηση είναι η εξής, ότι από πολύ μικρή ηλικία, και δεν ξέρω, ο Γιάννης ίσως πει ότι έτσι είναι, ίσως. Θα σας το πω μετά, σε ποιο ήμουν. Θα τελειώσω πρώτα. Έχουν την αίσθηση και την ατμόσφαιρα, δηλαδή το ψυχικό φύλο του αγοριού, ούτως ώστε να προσεγγίζουν, όπως είπατε, πιο πολύ να κάνουν παρέα, να είναι αγοροπαρέα θα έλεγα, και επίσης να έχουν τις συνήθειες, αντί να παίζουν με κούκλες που είναι αυτό το γυναικείο, το μεταβατικό αντικείμενο, πάση περιπτώσει, να παίζουν με όπλα τα οποία παίζουν κατά κόρον τα αγόρια, στο πούμε. Επίσης πολλές φορές υπάρχει και το εξής, να έχουμε την λεγόμενη, αυτό ίσως μας το πει κάτι ο κ. Ζουκίτης, τη λεγόμενη όρθια ούρηση. Ήδη από πολύ νωρίς βλέπεις ότι μπαίνουν στην ατμόσφαιρα του ψυχικού φύλου του οποίου θέλουν να υπηρετήσουν. Αυτή είναι μία παρατηρήση. Η άλλη είναι μην πέφτει τρόμος. Γιατί οι στατιστικές δείχνουν το εξής. Μην διαβάζετε αυτά που... Όχι μην διαβάζετε, διαβάζετε, καλό κάνει. Αλλά το θέμα είναι ότι άλλο η επιθυμία desire που λένε στα DSM-3 και 4 κτλ. Και άλλο τι γίνεται στην πράξη. Παραδείγματι σε όλη την Ελλάδα τρανσέξουαλ γυναίκες μπορεί να βρείτε 500 με 700. Δηλαδή είναι 5 στο 1 εκατομμύριο πέφτει. Ναι. Νομίζω ότι στην περίπτωση του Γιάννη είναι ακόμα πιο μικρά τα ποσοστά. Ναι. Οπότε μιλάμε για δεν κινδυνεύει το έθνος. Να το πω έτσι λίγο δραματικά επιτέλους. Ναι. Γιατί πολλά ακούγονται περί κινδύνου έθνους και ξέρω εγώ τι και αλλάζουν. Όχι, προς Θεού. Δεν είναι θέμα αν κινδυνεύει ή δεν κινδυνεύει το έθνος. Και συγγνώμη που μπαίνω τόσο επιθετικά απάνω σε αυτό το θέμα. Ναι. Αλλά όταν το κάθε άτομο που αποτελεί το έθνος έχει πρόβλημα, το έθνος είναι υποχρεωμένο να το προασπίσει και να το φροντίσει. Δεν μπορείς να μου πεις εμένα. Ναι, κύριε μου, θα σας διακόψω γιατί έχουμε γραμμή και μετά έχουμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα τα οποία ρωτούν, έτσι και αυτό απευθύνεται σε εσάς. Οι άνθρωποι, παρακαλώ πάρα πολύ, περιμένετε λίγο στο ακουστικό σας, οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν την εγχείρηση αναπροσδιορισμού το φύλο ή των δευτερευόντων ή πρωτευόντων χαρακτηριστικών, αν μπορούν να τεκνοποιήσουν. Η ερώτηση αυτή είναι σε εσάς και έχουμε κάποιον στο τηλέφωνο. Παρακαλώ, λέγεται. Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς εδώ για εσάς? Είμαι κι εγώ ένα τέτοιο άτομο. Ναι. Σε αυτή τη συζήτηση δηλαδή που έχουμε. Βεβαίως. Έχετε κάνει κι εσείς τον επαναπροσδιορισμό του φύλου. Έτσι. Ναι, τη διόρθωση φύλου βασικά. Ναι. Και είστε καλά μέσα σε αυτό? Μετά από την αλλαγή αυτή που έγινε, νιώθετε καλά? Έχετε βρει τον εαυτό σας? Ναι, βέβαια, έτσι είναι. Τον έχω βρει τον εαυτό μου και από εδώ και πέρα βλέπω ότι είναι καλύτερα. Δηλαδή προχωράω πιο άνετα και πιο αισιόδοξα, θα μπορούσα να πω. Πόσο καιρό είναι που έχετε αλλάξει το κορμί σας? Εντάξει, βασικά δεν τα μετράω σε χρόνια. Συγγνώμη? Δεν τα μετράω σε χρόνια, δηλαδή δεν... με βάση τα χρόνια δεν στηρίζω κάτι τέτοιο. Απλά ότι είναι σαν να μην το κάνω αυτή τη στιγμή. Είναι όχι, δηλαδή, απλώς λέω, ναι. Είναι ότι σαν να μην έγινε, σαν να μην συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν μπορώ να το εξηγήσω ακριβώς. Νιώθετε πια ότι ήρθετε στα ίσια σας, έτσι? Αυτό είναι, και σαν να μην υπήρχε η προηγούμενη εμπειρία σας, λέτε. Απορρίπτετε τελείως αυτό που ήσασταν.
ούτε και η επέμβαση, σαν να μην έχει γίνει, σαν να μην γίνεται δηλαδή. Αυτό δεν το μετράω. Απλά βλέπω ότι έχω αλλάξει πραγματικά. Εντάξει, εγώ ήμουν πάντα έτσι. Από την αρχή δηλαδή, με το που είχα γεννηθεί. Η οικογένειά σας έχει δεχτεί έτσι όπως είστε τώρα? Βεβαίως, από την πρώτη στιγμή. Είχατε και τη συμπαράστασή της? Έτσι μεγάλωνα εγώ, δηλαδή από μικρό παιδάκι. Είστε από τους τυχερούς που μπορέσατε τουλάχιστον να έχετε μια οικογένεια η οποία σας συμπαραστάθηκε σε αυτό το παιχνίδι που παίχτηκε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι ένα 80 με 90% έχουν συμπαράσταση στην οικογένεια. Πολύ θετικό αυτό που λέτε. Είναι πάρα πολύ θετικό. Πάρα πολύ θετικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που τηλεφωνήσατε και ήρθατε στην παρέα μας. Κύριε Βουκίδη, παραμένει ακόμη ερώτηση των τηλεθεατών. Κοιτάξτε, οπωσδήποτε λογικό είναι ότι δεν μπορούν να τεκνοποιήσουν από την άποψη δεν έχουν τα όργανα παραγωγής σπέρματος. Αλλά υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάρα πολλές τεχνικές με τις οποίες η εξωσωματική γονιμοποίηση χρησιμοποιεί και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και τα ζευγάρια είναι τρισευτυχισμένα και έχουν παιδάκια και έχω πολλά ζευγάρια τα οποία έχουν 1 και 2 παιδιά, άλλοτε με το σπέρμα του αδελφού του συζύγου, ούτως ώστε από απόψεως DNA να πλησιάζει πάρα πολύ τα δύο άτομα, ή από κάποιον έτερο δότη σπέρματος. Γιάννη, έχεις καθόλου προβληματιστεί εάν θα πρέπει κάποια στιγμή στη γυναίκα σου να πεις την αλήθεια ή αν η γυναίκα σου μάθει την αλήθεια? Πώς θα την αντιμετωπίσεις? Έτσι, συγγνώμη που σου κάνω την ερώτηση αυτή, αλλά δεν είναι μόνο δική μου. Τηλεφωνούν τηλεθεατές, γιατί ειλικρινά είναι ένα άλλο το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσει κανείς σε αυτές τις αλλαγές που γίνονται. Τι έχεις σκεφτεί εσύ πάνω σε αυτό? Εγώ θέλω να το πω. Τι σε κρατάει, Γιάννη μου? Τι σε κρατάει στο να το πεις, εφόσον το θέλεις? Έτσι, πόσο καιρό είσαι παντρεμένος? Λίγους μήνες. Λίγους μήνες. Οπότε πιστεύεις ότι είναι θέμα χρόνου, Γιάννη? Προσπαθώ να βρω την κατάλληλη ώρα, να έρθει η κατάλληλη στιγμή, για να σου το πω. Μέσα σε λίγο καιρό θα σου το πω. Αλλά ήθελα να κάνω μια ερώτηση και στους δύο γιατρούς. Βεβαίως, βεβαίως. Μήπως μπορείτε να μου πείτε πόσοι άντρες δεν τεκνοποιούν, δεν κάνουν παιδιά, δεν είναι το σπέρμα τους γόνιμο, και όμως αυτοί έχουν παιδιά σήμερα και τα λένε παιδιά τους? Ναι. Εντάξει, και πάρα πολλά. Βέβαια δεν θα το δείξουμε αυτό το θέμα αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ιδέα. Πιστεύω ότι ο Γιάννης ξεκινάει από το γεγονός ότι μπορεί να νιώθει λίγο άσχημα, που ίσως δεν μπορεί και σε αυτό το σημείο να νιώθει την. Καθόλου άσχημα. Να το πω αλλιώτικα, Γιάννη μου. Θα ήθελες πάρα πολύ να μην συμβαίνει αυτό. Έτσι δεν είναι? Ναι. Θα ήθελες πάρα πολύ να μην συμβαίνει αυτό. Από την άλλη πλευρά, εσύ ο ίδιος δίνεις την απάντηση ότι θα μπορούσα να ήμουν μια χαρά από την αρχή μου και πάλι να έχω πρόβλημα τεκνοποίησης, όπως συμβαίνει και σε πάρα πολλούς άνδρες οι οποίοι έχουν την ψυχολογία του άνδρος, έχουν και το κορμί του άνδρος και πάλι έχουν το ίδιο πρόβλημα. Οπότε εκείνο το οποίο κατάλαβα εγώ είναι ότι, κυρία Μακρύ μου, δεν νιώθω άσχημα γι' αυτό. Έτσι, δεν νιώθω άσχημα γι' αυτό, γιατί η φύση τα κάνει αυτά τα πράγματα. Εμείς θα είμαστε μαζί μετά από ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα είναι το τελευταίο πεντάλεπτο της εκπομπής μας, όπου θα ακούσουμε πάρα πολλά μυστικά από τη ζωή του Γιάννη και πώς τελικά οι γονείς είναι σωστό να φέρονται στα παιδιά τους όταν διαπιστώσουν ότι η φύση παίζει αυτά τα παιχνίδια. Σε λίγο πάλι μαζί. Γιάννη. Εγώ θα ήθελα να πω κάτι για τα κορίτσια, παιδιά αυτά που αισθάνονται έτσι. Εάν πρώτα να ψάξουν μέσα τους, εάν είναι σίγουροι ψυχολογικά τι θέλουν ακριβώς, να προχωρήσουν και να μην σκέφτονται κανέναν άλλο. Μόνο την προσωπικότητα δικιά τους. Να βρουν τον εαυτό τους, Γιάννη. Ναι, για να ελευθερωθούν. Κύριε Παπαζώτο, ένα τελευταίο σχόλιο. Εγώ θα ήθελα να το πω έτσι με κάπως αλληγορικά. Φανταστείτε αυτό, ας το πούμε, τον τραυματισμό, τον αρκισιστικό, τον περίφημο της οικογένειας. Εάν διατηρηθεί ως πένθος, είναι ασύμβατο. Δεν μπορεί να διατηρηθεί ως πένθος αιωνίως. Επομένως μπορεί να διατηρηθεί λίγο ως ταραχή και από εκεί και πέρα η σοφία μας, ο ουμανισμός μας στρέφει στην πιο σοφή λύση.
την παραδοχή και την αποδοχή. Και θα τελειώσω λέγοντας το εξής, ότι σε τελική ανάλυση, σε λίγο θα φύγουμε από το στούντιο, αλλά ευτυχώς υπάρχει και ο κύριος Ζαφέρμος, ο οποίος προστατεύει και όλα τα προσωπικά δεδομένα. Και η προσωπική ζωή και η ιστορία του καθενός είναι ιδιωτικό δεδομένο, προσωπικό δεδομένο. Το να σχολιάσω εγώ μετά από όλα αυτά τα ωραία τα οποία ακούστηκαν από τον Γιάννη, από τον κύριο Βουχίδη και τον κύριο Παπαζώτο θα ήταν πιθανώς υπερβολή. Εκείνο που εγώ θέλω να κάνω είναι να σας ευχαριστήσω που μας κάνετε πάλι συντροφιά σήμερα το απόγευμα. Να σας υποσχεθώ ότι θα είμαστε πάλι την ίδια ώρα αύριο μαζί και να είστε όλοι καλά. Καλό σας απόγευμα.